Νέο set, Nous AI από τη Matata Lab. Μόλις ήρθε, δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα και είναι η πρώτη φορά που θα το ανοίξουμε για να μοιραστούμε και να δείτε και εσείς τι κρύβεται μέσα σε αυτό το set που υπόσχεται τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, ανοίγω. Οκ. Για να δούμε εδώ. Κάρτες για αναγνώριση σημάτων και barcode. Ένα user guide. Πίστα. Για να ξεκινήσουμε εύκολα. Και πάμε στα πιο σημαντικά που είναι το hardware. Λοιπόν, βλέπω εδώ κάτι πάρα πολύ όμορφο. Καταρχάς, τρομερή συσκευασία. Hub. 7 κουμπιά τα οποία μπορούμε να τα πατήσουμε. 6 θύρες οι οποίες είναι με καλώδιο USB Type-C. Και μία θύρα για φόρτιση και μία για την κάμερα. Θα σας πω τι κάνει και η κάμερα. 2 μικρόφωνα. Ηχείο και ενσωματωμένο αξελερόμετρο γυροσκόπιο. Οκ, μια χαρά, πολύ καλά. Έγχρωμη οθόνη στο πάνω μέρος. Και το πιο μαγικό νομίζω ότι έχει μπαταρία 4.000 mAh. Δεν τελειώνει ποτέ. Τι άλλο έχουμε? 2 κινητήρες, 2 servo motor. Καταπληκτικά. Δείτε πόσο ωραίο είναι το καλωδιάκι. Και AI χωρίς κάμερα δεν γίνεται. Λοιπόν, η κάμερα έχει μεγάλη ανάλυση, 1600x1200 MP. Το ωραίο είναι ότι έχει και έναν αισθητήρα εδώ στο πλάι, TOF, Time of Flight, το οποίο μετράει βάθος. Πάρα πολύ καλό. Νομίζω ότι θα μας χρησιμεύσει για δραστηριότητες που θα κάνουμε για machine learning και έχει και κάποια εξαρτήματα, ρόδες. Και άλλη ρόδα. Ζάντες, κυριολεκτικά αλουμινίου. Κατσαβίδι. Καλωδιάκια. Και διάφορα δομικά υλικά, δεν θα τα βγάλω όλα, αλλά όλα είναι από αλουμίνιο. Πολύ ποιοτικά. Να πω επίσης ότι συνοδεύεται με εφαρμογή. Προγραμματίζουμε με τύπου Scratch, γλώσσα προγραμματισμού και Python. Ενσωματωμένες βιβλιοθήκες για machine learning και AI και πάρα πολύ περιεχόμενο για να ξεκινήσεις άμεσα με έτοιμα σχέδια μαθημάτων. Πού θα τα βρεις? Όλα στη σελίδα μας φυσικά, educate.gr. Ακολούθησε το σύνδεσμο και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σου!